Η έκθεση λειτουργεί από τις 7 μέχρι τις 10 το βράδυ και είναι πυρογραφία, έκθεση πυρογραφίας. Η πυρογραφία είναι μια τέχνη που στηρίζεται στην φωτιά και στο ξύλο. Ξεκίνησε στην αρχαιότητα, στην αρχαία Ελλάδα και στην Αίγυπτο. Στην ουσία παίρνω ένα ξύλο, ένα κομμάτι ξύλο, κάνω ένα προσχέδιο πρώτα με μολύβι, ένα σκίτσο, τις βασικές γραμμές και μετά ξεκινάω σιγά σιγά και παίρνω τον ειδικό πυρογράφο, ο οποίος είναι ένα μηχάνημα κάτι σαν το κολλητήρι και ξεκινάω σιγά σιγά και το καίω. Σε ορισμένα από αυτά, όπως βλέπετε, όταν θέλω βάζω και χρώμα. Είναι λίγο δύσκολη σαν δουλειά γιατί δεν σηκώνει λάθη. Δεν σηκώνει λάθη, δηλαδή άπαξ και γίνει λάθος το έργο πετιέται. Αυτό είναι η μόνη δυσκολία αυτό το έργο. Και η δικιά μου τεχνοτροπία είναι ότι το παρουσιάζω σαν πίνακα. Συνήθως την πυρογραφία τη συναντάμε πάνω σε κομμάτια ξύλου που βρίσκουμε στη θάλασσα ή στην αγιογραφία ή επίσης σε δέρμα, δουλεύετε πολύ πάνω σε δέρμα. Επίσης, άλλος τρόπος πυρογραφίας είναι τον δουλεύουν με βούλες, ενώ εγώ το κάνω με γραμμές, το κάνω σαν αρχιτεκτονικό κάπως. Είναι πιο αυστηρή η δικιά μου η γραμμή. Ασχολείστε χρόνια με το συγκεκριμένο? Ασχολούμαι 10 χρόνια, ξεκίνησε σαν χόμπι, αλλά τελικά είδα ότι έχω ένα ταλέντο σε αυτό και το προχώρησα. Στην Κέρκυρα είναι πρώτη φορά που κάθεστε? Στην Κέρκυρα πρώτη φορά, ναι. Πήρα με τη σειρά τα νησιά και διάλεξα τα καλύτερα και μέσα σε αυτά ήταν και η Κέρκυρα. Να πούμε μέχρι πότε θα λειτουργήσει? Ξεκίνησε χτες και θα διαρκέσει μέχρι τις 29 του μηνός. 29 του μηνός Αυγούστου. Μόνο απογεύματα.